Hey guys, GoBozovXD εδώ. Καλώς ορίσατε σε ένα νέο μου βίντεο. Σήμερα θα σας δείξω κάποια tips and tricks όπου μπορείτε να κάνετε κι εσείς στο Blockdash ώστε να γίνετε πολύ καλύτεροι από ό,τι είστε τώρα. Αυτά, ας πέσει το βίντεο. Άμα θες κι εσύ να κάνεις αυτό το κόλπο που τώρα δείχνω, ακολούθα τα βήματά μου. Λοιπόν, έτσι όπως είστε σε δύσκολη κατάσταση, πηγαίνετε μπροστά εκεί στο wall και μετά σε εκείνο το wall προχωράτε, και όταν προχωράτε στην ακριβώς άκρη πατάτε jump και μετά πατάτε ένα double jump μόλις πέφτει κάτω το wall και μόλις κάνατε το κόλπο. Επόμενο κόλπο που δείχνω είναι αυτό εδώ που περνάς μέσα από τοίχο, και για να το κάνετε αυτό ακολουθήστε τα βήματά μου. Λοιπόν, έτσι όπως τρέχετε στο wall, πατάτε απλά double jump full γρήγορα και συγχαρητήρια, απλά έκανες το κόλπο. Αυτό εδώ το κόλπο που κάνω τώρα είναι το κόλπο με τα καρφιά, και άμα θες και εσύ να το κάνεις ακολούθα τα βήματά μου. Έτσι όπως τρέχετε στα καρφιά, απλά το μόνο που κάνετε είναι με το που φτάσετε στα καρφιά κοντά πατάτε ένα jump ή double jump, δεν έχει σημασία, και τα καρφιά θα σας χτυπήσουν, θα σας στείλουν λίγο πίσω, αλλά θα φύγουν πιο γρήγορα από εσάς και μόλις πετύχατε κι άλλο ένα κόλπο. Αυτό εδώ το tip που δείχνω τώρα δεν είναι πολύ χρήσιμο ούτε πολύ δύσκολο, αλλά θα ήταν ωραίο να το χρησιμοποιείτε και ναι, πάμε να το δείξω πώς γίνεται. Σε αυτό εδώ το trick είναι πανεύκολο, έτσι όπως πάτε στα μισοσπασμένα wall κάνετε double jump και μετά μόλις βλέπετε ότι τα σπάτε απλά κάνετε έναν χορό και το πετύχατε, και μετά για να σταματήσει απλά πατάτε ένα jump. Για να κάνεις αυτό εδώ το τύπο που δείχνω τώρα ακολούθα τα βήματα όπου δείχνω. Αυτό εδώ το tip είναι παρόμοιο με ένα προηγούμενο, και για να το πετύχετε τρέχετε πάνω στα καρφιά, και καθώς τρέχετε πάνω στα καρφιά πηγαίνετε και απλά κάνετε έναν χορό, αυτό, και προχωράμε στο επόμενο. Αυτό εδώ το τρίκο που θα σας δείξω τώρα είναι full δύσκολο και θα χρειαστεί λίγο practice για να το κάνετε, και ναι, πάμε. Για να κάνετε αυτό εδώ το trick θα χρειαστεί μόλις πατάτε στο πρώτο κυβάκι όπως κάνω εγώ εδώ τώρα, μόλις πατάτε στο πρώτο κυβάκι κάνετε ένα double jump ώστε να φτάσετε σε αυτό εδώ το πράσινο πραγματάκι, και μετά με το που χτυπάτε εκεί θα πατήσετε χορό άμα θέλετε, εδώ δεν το έκανα εγώ, και απλά πατάτε χορό για σιγουριά να μην σας στείλει στο Θεό, και αυτό. Πάρα πολύ που φτάσετε μέχρι αυτό το σημείο, θέλω να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο, ένα subscribe για να μεγαλώσει η παρέα, και αυτά. Peace.